Ξέρεις η ανάγκη, ξέρεις το ζώο ξυπνάει μέσα σου. Μα φαίνεται σαν να γυμνάζεται. Έχει γίνει τέτοιο να πούμε. Έλα, 1, 2, 3 με δύναμη. Πάτα. Καλά. Μισέ το, μην το. Πρώτη αποτυχημένη προσπάθεια. Έλα, πήγαινε κανείς τώρα. Όχι να κάνω κλειδούμπα. Θα έχω σταματήσει. Ο Γιωργάκης εδώ. Βλέπουμε. Εδώ βλέπουμε τον άλλο τον Γιώργο, το συνονόματο. Οι οποίοι μόλις ήρθαν από το νερό. Το νερό κατά γάλανο. Τα θέλαμε. Και η Ρο ακόμα το σκέφτεται. Προσπαθεί. Χαμογέλα μας Ρο. Μπράβο. Έχει ανέβει πάνω, απλά να μας κάνει επίδειξη. Έλα ένα παλιό πάνω. Μην πειράζει, άστο. Μην το σκέφτεσαι. Για πες μας την εμπειρία. Καλύτερα από... το καπάκι από το φραπέ. Την εμπειρία σου πες μας. Πού έφυγε αυτό, Για πέτα το πάνω, πέτα το πάνω. Πού κολλάει το καπάκι? Και το καπάκι από το φραπέ. Έλατε, πού κολλάει εδώ πέρα. Κάνουμε και την καλή μας πράξη σήμερα. Έτσι, η προσκοπίνα μας. Η προσκοπίνα του σκάφους. Αλλά δεν τα Τα παιδιά εδώ προσπαθούνε. Φέρτε σε μένα, Από εκεί πάω μια στο λυσάκι που είναι